συνεχίζει να απασχολεί το πρόβλημα του βιολογικού τους κατοίκους της Παναγίας. Άλυτες παραμένουν οι υποσχέσεις του Δημάρχου προς τους κατοίκους. Δηλώνει στην κάμερα του ένα Channel, ο κάτοικος της Παναγίας, κύριος Παναγιώτης Τσιτζηλικάκης, οι σωλήνες του βιολογικού έχουν σπάσει, με αποτέλεσμα όλα τα νερά να καταλήγουν στη θάλασσα. Όπως τονίζει μάλιστα, αυτή είναι μια ανοιχτή εστία μόλυνσης. Στον ίδιο τον Δήμαρχο προεκλογικά κατεβήκαμε από εκείνα τα σκαλάκια που κατεβήκαμε μαζί και μας υποσχέθηκε εμένα προσωπικά, ας και στον κόσμο και προσωπικά εμένα, με υποσχέθηκε ότι θα τα φτιάξει το βιολογικό, θα έρθουν να το φτιάξουν, να το κάνουν, θα το δείξουν. Τίποτα δεν ήρθαν να κάνουν, έχει 2 χρόνια. Επίσης, από εκεί από την Παναγία, από το άγαλμα που βλέπετε παραλιακά εδώ, τα τείχη, κλειστήκαν τα τείχη καταρχήν. Δεν φαίνονται τα τείχη. Τα χόρτα αυτά είπε θα βάλει εργολάβο. Αυτά που σας λέω είναι όλα προσωπικά σε μένα. Μαζί περπατήσαμε αυτό το μέρος εδώ και με το παιδί μίλησε. Ότι θα βάλει εργολάβο να τα καθαρίσει. Όπως βλέπετε, όχι δεν έχουν καθαριστεί, αλλά έχουν φουντώσει και περισσότερο. Και έχουν κρύψει τα τείχη. Αλλά τώρα πρωτεύων είναι ο βιολογικός. Ο βιολογικός πρέπει να έρθουν εδώ, να το δουν από εκεί που ξεκινάει από την αρχή, μέχρι το αντιοστάσιο εκεί που τερματίζει, που πηγαίνουν τα ελλείμματα αυτά. Γιατί βλέπετε την κατάσταση που επικρατεί εδώ. Εδώ κατεβαίνουν ο κόσμος και κάνει μπάνιο όλο το καλοκαίρι. Έρχονται παιδάκια, έρχονται γυναίκες, τουρίστες. Γιατί εκεί απάνω, όπως είδατε, έχει 3 τρύπες επάνω στο βιολογικό. Αυτά γίνανε οι τρύπες επί τσανάκα. Δεν γίνανε τώρα. Έτσι. Αυτά με τις βροχές, με τα αυτά, πέφτουν χώματα αυτά, βουλώνουν και γίνεται αυτό που βλέπετε. Τρέχουν όλα τα ελλείμματα μέσα στη θάλασσα. Πρέπει να γίνουν. Οι κάτοικοι της Παναγίας έχουν ζητήσει επανειλημμένα από τον Δήμο να λύσει αυτό το πρόβλημα, χωρίς όμως να πάρουν καμία απάντηση και συνεχίζουν ακόμα να ζητούν λύσεις σε αυτό το πρόβλημα. Καταρχήν, αφιβάλλω άμα γνωρίζουν αυτή την κατάσταση. Και πήραν, επανειλημμένα. Πήραν και δεν δώσαν σημασία. Πήραν, επανειλημμένα πήραν και αυτοί οι άνθρωποι γιατί τα είδαν πιο μπροστά. Και τρέχουν τα λύματα εδώ και 2 εβδομάδες. Πήραμε επανειλημμένους τηλέφωνο. Δεν ήρθε κανένας, όπως λέει και ο γείτονας. Και είναι εστία μόλυνσης. Γιατί κατεβαίνουν γυναίκες, κατεβαίνουν παιδάκια, όπως είπε και ο Τάκης. Και αυτό μυρίζει, βρωμάει. Είναι δηλαδή εστία πραγματικής μόλυνσης. Και αυτό, απλώνεται σε όλη τη χρυσόνησο της Παναγίας. Με τα ρέματα των θαλασσών. Κάντε κάτι.